εποχή της τεχνολογίας, οι περισσότεροι από εμάς έχουν επαφή με κάποιας μορφής ηλεκτρονική συσκευή και φυσικά τα παιδιά δεν αποτελούν εξαίρεση σε αυτό τον κανόνα. Οι γονείς συχνά επιτρέπουν στα παιδιά τους να έχουν κάποια συσκευή με την οποία μπορούν να συνδεθούν στο διαδίκτυο και να παίζουν παιχνίδια, να ακούνε μουσική ή να επικοινωνούν με τους φίλους τους. Ωστόσο, πολλές φορές ανησυχούν για πράγματα όπως ο διαδικτυακός εκφοβισμός ή ο υπερβολικός χρόνος που ξοδεύουν τα παιδιά τους μπροστά στην οθόνη. Τα παιδιά και οι ηλεκτρονικές συσκευές είναι συχνά ένας συνδυασμός που προκαλεί ανασφάλεια στους γονείς. Ευτυχώς όμως υπάρχει μια μεγάλη ποικιλία εφαρμογών που μπορεί να λύσει τα χέρια ενός γονέα και να τον κάνει να νιώσει μεγαλύτερη ασφάλεια όταν το παιδί του χρησιμοποιεί το οικογενειακό τάμπλετ ή το smartphone του. Εάν θέλετε να επιτρέψετε στα παιδιά σας να έχουν κάποιο απόρριτο και ανεξαρτησία στο διαδίκτυο, αλλά ανησυχείτε για τους κινδύνους του διαδικτύου, αυτές οι εφαρμογές μπορεί να βοηθήσουν. Και να θυμάστε ότι νέες εφαρμογές εμφανίζονται συνεχώς, επομένως εκπαιδεύστε τα παιδιά σας σχετικά με την ασφάλεια των μέσων κοινωνικής δικτύωσης από μικρή ηλικία. Υπάρχουν πολλές διαφορετικές εφαρμογές που μπορούν να καλύψουν τις ανάγκες σας ανάλογα με το ποια είναι η μεγαλύτερη ανησυχία σας. Αν η επιθυμία σας είναι ο καλύτερος γονικός έλεγχος, ο περιορισμός του χρόνου χρήσης, η προσαρμογή διάφορων ρυθμίσεων παρακολούθησης και η λήψη άμεσων ειδοποιήσεων για ασυνήθιστη ή επικίνδυνη δραστηριότητα, τότε το FamiSafe είναι μια καλή επιλογή. Επιπλέον, η εφαρμογή μπορεί να κατηγοριοποιήσει τα παιδιά και τις ρυθμίσεις ανάλογα με την ηλικία τους. Το FamiSafe είναι η νούμερο 1 επιλογή και μια από τις πιο ολοκληρωμένες εφαρμογές για την παρακολούθηση της χρήσης του τηλεφώνου του παιδιού σας. Με δυνατότητες παρακολούθησης ιστορικού και ύποπτης δραστηριότητας για την επιβολή ορίων χρόνου χρήσης, το FamiSafe έχει πολλά να προσφέρει στους γονείς και είναι διαθέσιμο για συσκευές iOS, Android, Windows, Mac και Kindle Fire. Αν ανησυχείτε για το χρόνο που περνούν τα παιδιά μπροστά στην οθόνη, το FamiSafe μπορεί να παρακολουθεί και να περιορίζει το χρόνο χρήσης και να προσθέτει εφαρμογές σε μία λίστα επιτρεπόμενων. Οι γονείς μπορούν να μάθουν πόσο χρόνο αφιερώνουν τα παιδιά τους στις συσκευές τους ανά ημέρα, εβδομάδα ή μήνα και μπορούν να δουν σε ποιες εφαρμογές ξοδεύουν τον περισσότερο χρόνο. Οπλισμένοι με αυτές τις πληροφορίες, οι γονείς μπορούν εύκολα να δημιουργήσουν εκτενείς κανόνες για το χρόνο χρήσης, καθώς και να αποκλείσουν εφαρμογές. Είναι ένα εξαιρετικά ισχυρό εργαλείο για γονείς που έχουν να κάνουν με παιδιά που περνούν πολλές ώρες στις συσκευές τους. Όσον αφορά το γονικό έλεγχο, οι γονείς με συσκευές iOS και Android έχουν πλέον τη δυνατότητα να περιορίζουν μεμονωμένες εφαρμογές και αγορές εντός εφαρμογής. Επίσης, μπορούν να παρακολουθούν το ιστορικό περιήγησης και να ενεργοποιούν την ασφαλή αναζήτηση σε συσκευές iOS. Η λειτουργία περιορισμού μεμονωμένων εφαρμογών σας επιτρέπει να αποκλείετε ορισμένες εφαρμογές ή κατηγορίες εφαρμογών. Το FamiSafe διαθέτει επίσης μια λειτουργία διαχείρισης περιεχομένου που αποτρέπει τις αγορές εντός εφαρμογής στο App Store και αποκλείει ακατάλληλο περιεχόμενο στα Apple Books. Οι γονείς μπορούν επίσης να λαμβάνουν διαφορετικούς τύπους ειδοποιήσεων στα κινητά τους όταν τα παιδιά τους επισκέπτονται ύποπτους ιστότοπους, παρακολουθούν αποκλεισμένα βίντεο στο YouTube ή εγκαθιστούν άγνωστες εφαρμογές. Το FamiSafe είναι ιδανικό για γονείς που πρέπει να παρακολουθούν πολλά παιδιά ταυτόχρονα. Οι γονείς μπορούν να δουν τις κύριες διαδικτυακές δραστηριότητες πολλών παιδιών στο γονικό πίνακα ελέγχου και δεν χρειάζεται να κάνουν εναλλαγή μεταξύ διαφορετικών συσκευών. Αν η ανησυχία σας είναι η περιήγηση στο διαδίκτυο και η ασφάλεια στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, το Custodio αποτελεί την καλύτερη δωρεάν εφαρμογή γονικού ελέγχου για εσάς. Το λογισμικό είναι διαθέσιμο για συσκευές Windows PC, Mac, iOS, Android και Kindle και περιέχει έναν ολοκληρωμένο πίνακα εργαλείων για να σας βοηθήσει να παρακολουθείτε τη διαδικτυακή δραστηριότητα του παιδιού σας. Η δωρεάν έκδοση σας επιτρέπει να παρακολουθείτε τις συνδέσεις του παιδιού στο Facebook και το Twitter και να ορίζετε στοιχεία ελέγχου ώρας. Το Custodio Premium σας επιτρέπει επίσης να παρακολουθείτε την τοποθεσία του παιδιού, να αποκλείετε ορισμένα παιχνίδια και εφαρμογές, να παρακολουθείτε κλήσεις και μηνύματα κειμένου και πολλά άλλα. Εάν αυτό που χρειάζεστε είναι το φιλτράρισμα περιεχομένου ιστού και ο ορισμός χρονικών ορίων για πολλά παιδιά και συσκευές, το Content Watch Net Nanny 7 με το Family Protection Pass είναι ένα εύχριστο εργαλείο. Αυτό το σύστημα λογισμικού μπορεί να εγκατασταθεί σε έως και 10 διαφορετικές συσκευές υπολογιστή, Mac ή Android. Το λογισμικό σας επιτρέπει να δημιουργείτε διαφορετικά προφίλ για κάθε ένα από τα παιδιά σας και φιλτράρει αυτόματα το περιεχόμενο ιστού για κάθε χρήστη με βάση το αν ταιριάζει στο προφίλ παιδιού, προεφήβου, εφήβου ή ενηλίκου. Σας επιτρέπει επίσης να καλύπτετε τις βομολογίες σε ιστοσελίδες. Μπορείτε να ορίσετε χρονικά περιθώρια στο διαδίκτυο για κάθε παιδί, χρησιμοποιώντας ένα εβδομαδιαίο πλέγμα χωρισμένο σε χρονικά τμήματα των 30 λεπτών. Το Family Protection Pass
συνοδεύεται επίσης από μια δωρεάν άδεια ενός έτους για το Net Nanny Social, η οποία μπορεί να σας βοηθήσει να παρακολουθείτε τη δραστηριότητα του παιδιού σας σε ιστότοπους κοινωνικών μέσων. Αν επιθυμείτε την ασφάλεια στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και την παρακολούθηση τοποθεσίας, η εφαρμογή Mama Bear είναι αυτή που χρειάζεστε. Έχει τόσες πολλές χρήσιμες λειτουργίες, όπως παρακολούθηση μέσων κοινωνικής δικτύωσης, παρακολούθηση τοποθεσίας, ειδοποιήσεις και πολλά άλλα. Η παρακολούθηση των μέσων κοινωνικής δικτύωσης είναι ένα από τα πιο χρήσιμα χαρακτηριστικά της. Με το Mama Bear μπορείτε να παρακολουθείτε τη δραστηριότητα του Instagram, του Twitter και του Facebook για να γνωρίζετε πότε έχουν νέες ετικέτες, check-ins ή ανεβάζουν φωτογραφίες. Μπορείτε επίσης να γνωρίζετε πότε δημοσιεύεται στα προφίλ τους ακατάλληλη γλώσσα ή ένδειξη εκφοβισμού, δημιουργώντας μια λίστα περιορισμένων λέξεων. Μπορείτε επίσης να λαμβάνετε ειδοποιήσεις όταν ο έφηβός σας οδηγεί ή οδηγεί πάνω από ένα όριο ταχύτητας που έχετε ορίσει. Για όσους ανησυχούν αποκλειστικά για το χρόνο που περνούν τα παιδιά τους στη συσκευή, το Screen Time μπορεί να σας βοηθήσει σε αυτό. Το Screen Time επιτρέπει στους γονείς να παρακολουθούν εξ αποστάσεως το χρόνο που αφιερώνουν τα παιδιά στις κινητές συσκευές τους. Η εφαρμογή σας επιτρέπει να ορίσετε ημερήσια χρονικά όρια, να αναθέσετε εργασίες στα παιδιά σας για να ολοκληρώσουν, να δείτε ποιες εφαρμογές χρησιμοποιεί περισσότερο το παιδί σας και πολλά άλλα. Επιπλέον, προσφέρει τη στιγμιαία παύση, επιτρέποντας στους γονείς να κάνουν αμέσως pause τις συσκευές του παιδιού τους. Εάν επιθυμείτε να βρείτε βίντεο στο YouTube που είναι φιλικά προς τα παιδιά και να αποκλείονται διαφημίσεις και σύνδεσμοι, επιλέξτε το YouTube Kids. Αυτή η έκδοση του YouTube προσφέρει μία λίστα επιτρεπόμενων βίντεο με περιεχόμενο κατάλληλο αποκλειστικά για παιδιά. Υπάρχει επίσης μια ολόκληρη σειρά γονικών ελέγχων, ώστε να μπορείτε να προσαρμόσετε την εμπειρία στις ανάγκες της οικογένειάς σας. Μπορείτε να δημιουργήσετε προσαρμοσμένα προφίλ για το παιδί, να αποκλείσετε κανάλια ή βίντεο, να διατηρήσετε καρτέλ στο ιστορικό παρακολούθησης, να ενεργοποιήσετε ή να απενεργοποιήσετε την αναζήτηση, να ορίσετε ένα χρονόμετρο για να περιορίσετε το χρόνο οθόνης των παιδιών, να αναφέρετε βίντεο και πολλά άλλα. Για όσους ανησυχούν για το διαδικτυακό εκφοβισμό και την παρακολούθηση της διαδικτυακής ασφάλειας, υπάρχει το Bark. Σύμφωνα με τη σελίδα της εφαρμογής για την πρόληψη του cyberbullying, το Bark αναλύει όλες τις διαδικτυακές δραστηριότητες των παιδιών σας για να βοηθήσει στον εντοπισμό του διαδικτυακού εκφοβισμού. Αρχικά λαμβάνει υπόψη το πλαίσιο και το ψηφιακό ιστορικό ενός ατόμου για τον προσδιορισμό των πραγματικών απειλών γι' αυτό. Παρακολουθεί πάνω από 30 από τις πιο δημοφιλείς εφαρμογές και πλατφόρμες μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Ειδοποιεί τους γονείς και τα παιδιά, τόσο των θυμάτων όσο και των θητών, που χρησιμοποιούν το Bark και παρέχει συστάσεις που βασίζονται σε ενέργειες. Συχνά η λύση είναι απλή: μπλοκάρετε το feed στο διαδίκτυο. Σε ορισμένες περιπτώσεις, το περιστατικό είναι αρκετά σοβαρό, ώστε να αρχίσετε να μαζεύετε αποδείξεις σχετικά με τον εκφοβισμό σε περίπτωση που χρειαστεί να κινηθείτε νομικά. Σύμφωνα με το Bark, έχει βοηθήσει να αποτραπούν 16 πυροβολισμοί σε σχολεία και έχει εντοπίσει 124.000 σοβαρά περιστατικά αυτοτραυματισμού. Τέλος, εάν επιθυμείτε το παιδί σας να συνειδητοποιήσει περισσότερο την αιμονή του με το smartphone του, υπάρχει το Checky. Οι έφηβοι είναι συχνά ηθισμένοι στα smartphone τους. Αν και πιθανότατα δεν θα θεραπεύσετε ποτέ πλήρως το παιδί σας από την αιμονή του, μπορείτε να το βοηθήσετε να βρει μια πιο υγιή ισορροπία. Το Checky είναι μια δωρεάν εφαρμογή που καταγράφει πόσες φορές την ημέρα ένας χρήστης έχει ελέγξει το τηλέφωνό του. Μπορείτε να συγκρίνετε πόσες φορές κοίταξε το κινητό του μέσα στη μέρα ή να μοιραστείτε και να συγκρίνετε τα στατιστικά σας με τους φίλους και τα μέλη της οικογένειάς σας. Το Moment, διαθέσιμο για iPhone, και το Break Free, διαθέσιμο για Android και σύντομα και για iOS, είναι επίσης παρόμοιες εφαρμογές που στοχεύουν στην υποστήριξη πιο υγιεινών συνηθιών στο smartphone. Εν κατακλείδη, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η τεχνολογία μας έχει προσφέρει πολλά πολύτιμα εργαλεία, αρκεί να τα χρησιμοποιούμε με σύνεση.